φτάσουμε κιόλας όμως. Εδώ είμαστε στο δρόμο για το γήπεδο. Αγρότης μόνος ψάχνει. Αγρότης μόνος ψάχνει. Όποια κοπέλα ενδιαφέρεται, ας καλέσει στο 697. Αλλά ξέρω να μαγειρεύει, να πλένει, να μαζεύει ελιές, να μαζεύει τα μπέλια και όλα αυτά τα υπόλοιπα. Κοίτα που είμαστε. Look at. Κοίτα εδώ. Μέσα εδώ, μέσα από το κύκλο, μέσα με τον Νισάν, εδώ το Νισάν το Ζήτα. Άμα μείνει τη γάμιστα. Κατσαραμίδια, πένσες, αρχίδια, αμύδια και πάμε λίγο. Κοίτα εδώ χαντάκια. Το χρώμα του. Εδώ τα πετσαριά. Εδώ πρέπει να είναι ράγισμα από το σεισμό του 81. Μια χαρά το κόβω. Κασετόφωνο δεν υπήρχε ποτέ σε αυτό το αμάξι. Τραγουδάγαν μόνοι τους οι επιβάτες. Ένας αναπτήρας παλαιολιθικής εποχής. Κάναβε τα ξύλα άνθρωπος στο Νεάντερθαλ. Εδώ μέσα έχει μπει συνοδηγός η αυτοκράτερα Θεοδώρα. Είναι αμάξι εποχής. Πώς ήταν παλιά η καμπάνα και η καζάκα στα παντελόνια. Κάπως έτσι. Έχει γίνει η πλαστική μοκέτα αυτή με την λαμαρίνα. Σαν κολλημένο η μπριζόλα στο τηγάνι. Από ξεχασμένη νοικοκυρά που έβλεπε Λεωνάρα Μελέτ. Έχουμε βλέψει αρκετά κοντά κινέζικα δάχτυλα για να δημιουργηθεί αυτό το κάρο. Παρ' όλα αυτά, πιστεύω κανένας άνθρωπος δεν θα ήθελε να το οδηγήσει αυτό το αμάξι. Αλλά εγώ επειδή είμαι περίεργος μ' αρέσει. Με ικανοποιεί, βρήκα τον άνθρωπο. Κάμε ωραία αγροτιά! Άναψε μου ένα φλεξ. Να νιώσω και λίγο Μάρκο.